να πούμε ότι πράγματι υπάρχει συγκεκριμένο κακούργημα, τότε είναι παράνομο πολιτικό στοιχείο και έχει τελεστεί αδίκημα. Από τη συνομιλία, εσείς έμπειρος νομικός, διακρίνετε, διαπιστώνετε, υπάρχουν ενδείξεις ότι έχει συμβεί κάτι παράνομο? Αν υπάρχει κάτι. Δεν υπάρχει ποινικό κάτι. Σας το λέω. Εγώ νομίζω, κύριε Καπενδάρε, εγώ νομίζω και θα ήθελα, επειδή δεν είστε μόνο ένας δικηγόρος, έχετε διατελέσει και μέλος του Κοινοβουλίου. Γι' αυτό σας το λέω. Ναι. Περισσότερο. Βεβαίως. Εγώ μπορώ να διαγνώσω εδώ ένα πολιτικό ζήτημα. Ένα ξεχωριστό θέμα. Νομικά δεν μπορεί να πει κανείς ότι έκανε κακούργημα αυτός. Δεν διαφαίνεται ούτε ο εκβιασμός που λέει ο Μιονίσος. Από καμία πλευρά. Από καμία περίπτωση. Προσέξτε, γιατί ο Μιονίσος, όπως και χθες έλεγε ο δικηγόρος του εδώ, που τον είχαμε, ο Μιονίσος ζητάει ρουσφέτη από τον παπά κάποια στιγμή. Και του λέει, διόρισέ με πρόξενο της Ελλάδας στο Ισραήλ. Κάνω λάθος? Όχι. Αυτό του λέει. Συγγνώμη, έρχεσαι λοιπόν και του ζητάς. Βεβαίως θα μου πεις ο άλλος ήταν αισθημένος να κάνει την ηχογράφηση. Εντάξει, αυτό είναι ένα ζήτημα και αυτό όμως. Να απαντήσω. Ναι. Είπαμε ότι δεν διαφαίνεται από αυτά που διάβασα τουλάχιστον, που κυκλοφόρησαν τον έντυπο τύπο, δεν φαίνεται κανένα κακούργημα. Αυτό για να θεωρηθεί κακούργημα πρέπει να είναι εντογίγνεσθε ή να είναι αυτό που λέει ο λαός, τον βρήκαμε τη γίδα στην πλάτη. Δεν βγαίνει αυτό επουδενή. Καταρχάς, γίδα στην πλάτη είναι λάθος, γιατί γίδα είναι μεγάλο το ζώο. Στην πλάτη δεν μπορεί να την κουβαλήσει κανείς. Από αυτούς που βλέπω εγώ εκεί πέρα, κανένας από αυτούς. Γίδα δεν μπορεί να κουβαλήσει. Κάνα κατσίκι μπορεί. Κάνα το κατσίκι λοιπόν, όπως θέλετε εσείς. Το θέμα είναι το εξής. Δεν υπάρχει κακούργημα, δεν βγαίνει κακούργημα. Δεν βγαίνει, αυτό λέω. Και συνεπώς περιοριζόμαστε στο πλημέλημα. Και εφόσον αν υποτεθεί ότι είναι διτελέστε πλημέλημα. Άρα όλη η φασαρία γίνεται για πολιτικούς λόγους, κύριε Καπερνάρο.